καλώς ήρθατε στα μυστικά της ρωσικής αγαπημένοι μαθητές. Σας καλωσορίζω από το καταπληκτικό μέρος, από τον Δεσποτάτο Τελιστρά που βρίσκεται στην Πελοπόννησο. Πίσω μου βλέπετε το παλάτι των Παλαιολόγων. Εδώ γεννήθηκε η Σοφία Παλαιολογίνα και σε αυτό το βίντεο θα μάθετε ποια είναι η σχέση των Παλαιολόγων με τη Ρωσία. Έχει αίμα Παλαιολόγων ο Ιβάνο Τρομερός, ο αυτοκράτορας της Ρωσίας. Πώς ήρθε στη Ρωσία η λέξη τσάρος, πώς εμφανίστηκε στη Ρωσία η βυζαντινή αρχιτεκτονική και γιατί το σύμβολο της Ρωσίας είναι το σύμβολο της οικογένειας Παλαιολόγων, ο δικέφαλος αετός. Ο συνδετικός κρίκος όλων αυτών των γεγονότων δεν ήταν καμία άλλη από την Σοφία Παλαιολογίνα, η οποία γεννήθηκε στο καταπληκτικό Μιστρά το 1455. Η Ζωή Σοφία ήταν η κόρη του Θωμά Παλαιολόγου, του δεσπότη του Μιστρά και ανιψιά του τελευταίου αυτοκράτορα της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, Κωνσταντίνου Παλαιολόγου. Όταν γεννήθηκε βαφτίστηκε στο Μιστρά και πήρε το όνομα Ζωή. Ωστόσο, ο πρόωρος θάνατος των γονέων της, του Θωμά στην Ιταλία και της Κατερίνης στην Κέρκυρα, την άφησαν ορφανή και έτσι ανατράφηκε από τον Ρώμιο Καθολικό Καρδινάλιο Βυσαρίωνα, ο οποίος υπήρξε πατέρα, φίλος του πατέρα της και στενός συνεργάτης του Πάπα στο Βατσικανό της Ρώμης. Έτσι, ο Βυσαρίων φρόντισε ώστε τα παιδιά να ασπαστούν στη Ρώμη, στο Βατικανό, όπως βλέπετε, τον Άγιο Πέτρο από πίσω μου, το Ρώμιο Καθολικό Δόγμα, όπως το είχε ασπαστεί και ο πατέρας τους Θωμάς Παλαιολόγος. Στη συνέχεια ο Πάπας, ο Παύλος Δεύτερος, θέλοντας να προσετεριστεί τους Ορθόδοξους Ρώσους στην Ρώμιο Καθολική Εκκλησία, μετά από επίπονες και σκληρές διαπραγματεύσεις, πέτυχε να ευωδοθεί το συνοικέσιο της Ζωής με τον μεγάλο πρίγκιπα της Μόσχας, τον Ιβάν III. Εδώ σε έναν πίνακα του Ρώσου ζωγράφου βλέπετε πως ο Ιβάν ο Τρίτος αντικρίζει για πρώτη φορά το πορτρέτο της μέλουσας σύζυγου της. Η Ζωή παίρνει ευλογία από τον Άγιο Ιωάννη, όπως βλέπετε στη συνέχεια, σε έναν πίνακα που βρίσκεται στην πόλη Ορμπίνου της Ιταλίας. Μπορείτε να δείτε τη Ζωή, είναι αριστερά η τέταρτη και αναχωρεί για τη Μόσχα. Ήταν μεγάλο ταξίδι που διαρκούσε σχεδόν 6 μήνες και στον επόμενο πίνακα του Φιόδωρ Μπρόνικοφ βλέπετε πως υποδέχονται την Σοφία Παλαιολογίνα στη λίμνη Τσουτσκόε. Με την άφηξή της στην πρώτη ρωσική πόλη, το Ψκόφ διακήρυξε ότι επανέρχεται στην Ορθοδοξία και μεταβαφτίστηκε σε Σοφία. Παντρεύτηκε τον Ιβάν III στις 12 Νοεμβρίου του 1472 στο Κρεμλίνο. Απέκτησε μαζί του 11 παιδιά, εκ των οποίων μόνο τα 7 επέζησαν. Ο πρωτότοκος, ο Βασίλη III, έμελε να γίνει ο διάδοχος του Ιβάν III μετά από σκληρό αγώνα της μητέρας του Σοφίας, προκειμένου να αποκλειστεί από το θρόνο, τον εγγονό του σύζυγου της από το προηγούμενο γάμο του. Πρέπει να πούμε ότι η Σοφία έφερε στη Μόσχα πλούσια πρίκα. Εδώ βλέπετε τον σταυρό, το Βυζαντινό σταυρό που φυλάγεται ως τώρα στα μουσεία του Κρεμλίνου. Και επίσης η Σοφία εισήγαγε το Βυζαντινό τυπικό στο ρωσικό θρόνο, φρόντισε να καλέσει Ιταλούς αρχιτέκτονες να κτίσουν ναούς και τα τείχη του Κρεμλίνου, το οποίο μέχρι τότε ήταν ξύλινο και συνέχεια κυγόταν σε πυρκαγιές. Και επίσης ανοικοδόμησε το πολυεδρικό ανάκτορο Γκραναβίτα Επαλάτα, το οποίο και σήμερα υποδέχεται τους ξένους ηγέτες που επισκέπτονται τη Μόσχα.
Επίσης η Σοφία ήταν αυτή που έπεισε τον Ιβάν III να χρηστεί Κέσαρας, όπως συνηθιζόταν στο Βυζάντιο για τα τέκνα των αυτοκρατόρων. Και έτσι από την παραφθορά του λατινικού Τσέζαρ προήλθε και το μετέπειτα Τσάρος Τσάρ. Επίσης η Σοφία έπεισε τον διστακτικό σύζυγό της να αντιταχθεί και να αποτινάξει τον Ταταρικό ζυγό από τη χώρα του, αφού οι Ρώσοι ήταν υποτελείς στον εκάστοτε χάνο των Τατάρων, να απελευθερώσει την πατρίδα του και να συνενώσει τα διάφορα ανεξάρτητα δουκάτα και πριγκιπάτα κάτω από την εξουσία του. Έτσι στο Τσάρος προστέθηκε και το Πασόν των Ρωσιών. Πρέπει να πούμε ότι επίσης για πρώτη φορά το σύμβολο της Ρωσίας έγινε ο δικέφαλος αετός, ο οποίος ήταν μέχρι τότε σύμβολο της οικογένειας, των παλαιολόγων, όπως βλέπουμε και στο Μιστρά, αυτόν τον δικέφαλο αετό. Και δυστυχώς η Σοφία πέθανε το 1503, νέα, σχετικά νέα, και ετάφη στο ναό Αρχάγγελσκι του Κρεμλίνου. Με αυτά, αγαπητοί μου φίλοι, τελειώνω το σημερινό σας μυστικό. Ελπίζω να απολαύσατε και σήμερα το ταξιδάκι σας. Μείνετε μαζί μου για τα επόμενα μυστικά σας. Учите русский язык. До новых встреч. Пока. Ваша преподавательница Ольга.